του συγχωριανού μας Αντρέσα με τίτλο 60 σκάλες ξέρεις. Η εκδήλωση περίπου την αιγίδα του Τυπλήσης και οργανώθηκε εδώ στο Πολυστημονείο του Αγίου Αθανασίου από την ομάδα πρωτοβουλίας Λυσοδόρων στη Λεμεσό. Αρχίζουμε με ένα σύμφωνο καλωσόρισμα από τον κύριο Καραλαμπορουσί, Δημοτικό Συμβούλιο. Καλησπέρα κύριε Μουμένα. Φίλε Δήμαρχε της Λύσης, αγαπητοί φίλε και αντιδήμαρχος Αγίου Αθανασίου, φίλε Κυριάκο πρώην Δήμαρχος επί 20 Αγίου Αθανασίου, αντιδήμαρχε Λύσης Μαργαρίτα, Δημοτική Σύμβουλε Καλή Κοντοβούρκη, κύριε Χαμπία Κνώτη, εκπρόσωπε της Εθνικής Ουράσης. Μάλιστα. Αγαπητή Ανδρέα, ως εκπρόσωπος του Δήμου Λύσης στη Λεμεσό, αλλά και ως ο άμεσα σύνδεσμος μεταξύ Δήμου Λύσης και ομάδας πρωτοβουλίας, σας καλωσορίζω στην απόψινή εκδήλωση και σας ευχαριστώ που μας θυμάται με την παρουσία σας. Θέλω όμως αυτή τη στιγμή, γιατί μπορεί να μην έχω ευκαιρία μετά, να εκφράσω κάποιες ιδιαίτερες ευχαριστίες ο καλωσόρισμα μου θέλει Λύσης. Θέλω πρώτα να ευχαριστήσω τον Δήμο Λύσης, Δήμαρχο του Δημοτικού Συμβουλίου, για τη στήριξη και συμπαράσταση του. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε τον Δήμο Αγίου Αθανασίου, Δήμαρχο και Δημοτικό Συμβούλιο, για την παραχώρηση αυτή τη ωραία αίθουσα κάθε φορά που τη χρειαζόμαστε. Δωρεάν μας την παραχωρεί το Δήμο. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τον χορηγό της εκδήλωσης μας που είναι η εταιρεία Παντελής Καουλής και η Οσλίνη. Θέλω όμως να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα μέλη της ομάδας πρωτοβουλίας Λυσότες στη Λεμεσό, η οποία για κάποιους από εσάς, αν θυμάστε, ιδρύθηκε στην πρώτη παρτινοτική συνεδρία που έγινε σε αυτό εδώ το χώρο, το μόλις αναλάβαμε ως νέο Δημοτικό Συμβούλιο Λύσης. Που για όλα όσα έκαναμε μέχρι σήμερα και για όλα όσα θα κάνουμε στη συνέχεια κάποιοι από την ομάδα. Και θα πω για μια ακόμη φορά, για θεωρητική επανάληψη, ότι κάθε συνάντηση λυσωτών που γίνεται για οποιοδήποτε λόγο και οποιοδήποτε σκοπό είναι και μια μέρα μνήσης για τη λύση. Και σήμερα αποδεικνύουμε ότι η λύση δεν είναι μόνο στη Σκάρα, δεν είναι μόνο στη Λευκοσία, είναι και στην Λεμεσό και σε όλη την Κύπρο όπου υπάρχουν λυσότες. Φυσικά, πέρασαν 49 χρόνια από την αποφράδα μέρα του εκτοπισμού μας από τη Λύση. Και είναι πάρα πολύ. Όσα χρόνια όμως και αν περάσουν, εμείς δεν υποστέλνουμε τη σημαία. Δεν είναι φυσικά. Συνεχίζουμε το δύσκολο και ανηφορικό δρόμο του ειρηνικού μας αγώνα για τη διατήρηση της μνήμης και ενίσχυση του πόθου της επιστροφής στις πατρογονικές μας αιστείες σε μια Κύπρο ελεύθερη, σε μια Κύπρο επανενωμένη. Πριν πω τον τελευταίο λόγο, θέλω ιδιαίτερα να ευχαριστήσω και απολογούμε γιατί μου διέφερε τον Χρήστο Αλεξάνδρου, τον μουσικό τον Λυσότη, ο οποίος μαζί με τη μαντολινάτα του θα κλείσει την απόψινή εκδήλωση. Τα υπόλοιπα θα τα πούν οι επόμενοι. Θέλω μόνο να σας πω ότι το συντονισμό τον κάνει η Αναστασία Καπαή, εκπαιδευτικός, δασκαλούα, η Λυσότισσα Γνήσια. Όπως Γνήσια είναι και όλα, Γνήσιοι Λυσότες είναι και όλα τα παιδιά που συμμετέχουν στην ομάδα πρωτοβουλίας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Ρουσί. Παρακαλώ να προσέχετε στο δημάνο πολιτικό στην
και Χωριανό, να μου επιτρέψετε να μην ακολουθήσω το άσχολο πρωτόκολλο με τις προσφωνήσεις και τις αντιφωνήσεις. Θέλω να πω ότι ως δημοσιογράφος έμαθα και έμαθα ένας Χωριανός μου, ο Παναγιώτης Παπαδημήτρης που ήταν με τον άτομο, να καταφεύγω σε πηγές προκειμένου να εντοπίσω κάτι που δεν ενδιαφέρον, κάτι που θα με βοηθήσει στην ομιλία μου. Διαβάζοντας την πρώτη ανάρτηση του ΑΜΟΡ για τη συγκεκριμένη εκδήλωση, διάβασα κάτι που μου άρεσε και ήταν μια αλήθεια για τον Ανδρέα Σάφκο. Ο Ανδρέας ο Σάφκος είναι ο ίδιος ακριβώς άνθρωπος σήμερα όπως τον ξέραμε έφυγε στην Λύση. Και είναι σημαντικό στον άνθρωπο καθώς περνά το πέρασμα του χρόνου, το ανισόπιτο πέρασμα του χρόνου, ο άνθρωπος να παραμείνει ταπεινός, ταπεινόφρον, με πτυχιοπαθής, συνετός και συνετικός. Αυτός είναι ο φίλος μου Ανδρέας Σάφκος, έτσι τον γνώρισα στη Λύση, έτσι τον γνώρισα στην προσφυγιά. Φίλε Ανδρέα, απόψε η Λύση δεν σε πει. Εσύ τι μας στείλεις. Με το έργο σου, με την προσφορά σου, με την πίστη σου, το μεστομένο σου ποιητικό λόγο, αλλά ιδιαίτερα τη διαφορετική στάση της ζωής σου στα τόσα δύσκολα και αντιφωνικά 49 χρόνια που ξεριζωνούν της προσφυγιάς. Εμείς σε ευχαριστούμε, όχι εσύ. Το Δήμο Λύσης, την ανάληψη του νέου Δημοτικού Συμβουλίου, έθεσε στις προτεραιότητες του να προσπαθήσει να αναδείξει για ανθρώπους ανθρώπους δεύτερης κατηγορίας ποιητών εντός εισαγωγικών από τον μοναδικό Παύλο Γιασίνη. Και έφερε, και είσαι ένας από αυτούς. Και λοιπόν πραγματικά, γιατί πριν να γίνει απολογηθώς ένα πολύ σεβαστό μου πρόσωπο, στη μάνα μου, η οποία έγραφε μου τόσα και τόσα μνήματα, δεν τα κατέγραφα γιατί ποτέ δεν μπορούσα να φανταστώ ότι είχαν τέτοια αξία που σήμερα θα μπορούσα να αποτελέσουν μια μικρή κριτική σήμερα της Καορίας και απολογούν και ήξερε πολλά. Ο Δήμος Λύσης λοιπόν καταθέτει το βιβλίο σου και είναι μια κατάθεση ψυχής των ανθρώπων που περιβάλλεις της Μαργαρίτας, της Χριστίνας, του Καπούσου, του Εξώφυλλου και όλης της ομάδας. Δεν θα αναφερθώ έναν προς έναν. Θα ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές της συγκεκριμένης έκδοσης. Είναι μια ποιοτική έκδοση, είναι ένας νέος καθρέφτης του πολιτισμού της Λύσης. Γιατί αυτές οι μικρές εκδόσεις που μπορεί να φύγουν και καλότητες της κριτικής και πολιτικού μας ανθρώπους, είναι εκδόσεις όμως που καταγράφουν τον πολιτισμό μας. Καταγράφουμε τις αξίες των ανθρώπων της Λύσης, αλλά καταγράφουμε τις παραδόσεις μας, την κουλτούρα μας, τα βιώματά μας, τότε που η Λύση ήταν ελεύθερη. Δηλαδή ξεχνούμε σήμερα ότι η Λύση είναι κατεχόμενη. Και χρέος και υποχρέωσή μας είναι να την απελευθερώσουμε με ειρηνικά μέσα, να γίνει μεγάλη ελεύθερη επιστροφή σε μια ελεύθερη Λύση, σε μια ελεύθερη και επανειλημμένη και ευκαιρούσα πατρίδα. Δεν θα πω πολλά λόγια, να σε συγχαρώ, να σε ευχαριστήσω εκ μέρους του Δήμου Λύσης, να ευχαριστήσω τους φίλους μας και όχι μόνο τους Βορειανούς. Να ευχαριστήσω για το Άγιο Αθανάσιο, για τη δήμαρχο του φίλου του Κυριάκου, για τον Κυριάκο, που να μην του αρέσει που το λέω, είναι η αλήθεια, υπήρξε για μια ψάτη μουσιογράφος που αναπαυτικής του Αγίου Αθανασίου στα 20 της συμμαχίας του. Χαίρομαι που είναι ανάμεσά μας, να καλωσορίσω τους αδελφούς φίλους που είναι σήμερα μαζί μας. Απλά και ταπεινά, ο Δήμος Λύσης θέλει να σηκώσει έτσι ένα βήμα της αγάπης του, είναι μια μικρή πλακέτα και να το πιάσει και να σου την δώσω, που ακριβώς λέει ότι εμείς έρχεται στον ποιητή Ανδρέα Σάφκο για τη συμβολή του στην ανάπτυξη του πολιτισμού της Λύσης και της Κύπρου. Και εγώ και λέω ότι πιάνει να την πιάνει. Το πιάνει.
Φιλοτάρχη Ειρηνόπετρας, κύριε Σωτηρικό Παπά, κύριε πρόσωπε του στρατού, σας καλωσορίζω απόψε εκ μέρους του Δημάρχου Αγίου Αθανασίου και ολόκληρου φυσικά του Δημοτικού Συμβουλίου. Με την ευκαιρία αυτής της παρουσίασης της ποιητικής συλλογής του κυρίου Ανδρέα Σαφκού από τη Δύση, για το οποίο η οικογένεια διαμένει μετά την προσφυγιά στο συλλογισμό της Ειρηνόπετρας, θα ήθελα να επισημάνω ότι τόσο ως Δήμος Αγίου Αθανασίου, όσο και σαν άτομο προσωπικά, εκτιμούμε βαθιά την προσπάθεια κάθε λαϊκού ποιητή και ο κύριος Σαφκός γράφει και παρουσιάζει μέσα από την ποιητική του περιδιάβαση πολύ εύστοχα, με τον μοναδικό του τρόπο και κυρίως ως άριστος γνώστης και χρήστης της κυπριακής τοπολαγιάς, ως ολίγοι άνθρωποι της εποχής μας, περιγράφει την κυπριακή πραγματικότητα σε όλες τις εκφάνσεις. Γίνεται ο μεταλαμπαδευτής της κυπριακής διαλέκτου, στέλνοντας τα δικά του εύστοχα μηνύματα. Μηνύματα με αποδέκτες όλους εμάς σχετικά με κάθε κοινωνικό φαινόμενο, ενίοτε σε πολύ σοβαρό ύφος και ενίοτε με ένα εύστοχο χιουμοριστικό στυλ. Φυσικά θα ήταν παράλογο να μην συμπεριλαμβάνεται στους ποιητικούς του στίχους η προσφυγιά, ο κάμπος της Μεσαρκάς και η αγαπημένη του λύση. Και πώς θα μπορούσε άλλωστε να παραλείψει το αξέχαστο χωριό του τη Δύση, όσοι είχαμε την τιμή να τη γνωρίζουμε, την τύχη να τη γνωρίζουμε πριν το 1974, ξέρουμε πως ήταν ένα τόσο όμορφο χωριό με τόσο προοδευτικούς κατοίκους που δεν μπορεί να ξεχαστεί. Αγαπητέ Ανδρέα, η προσπάθεια και το έργο σου είναι αναμφίβολα αξιέπαινο. Συνέχισε να γράφεις τις ποιητικές του σκέψεις. Εξάλλου αυτός είναι ένας μοναδικός τρόπος για τη διάσωση και τη μεταλαμβάνευση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Τέλος, εύχομαι σύντομα να αξιωθεί στη λευτεριά της πατρίδας μας και να απαγγείλει στο χαρμόσυνο ποίημα σου στην αγαπημένη λύση. Τα ολόθερμά μας συγχαρητήρια και ας είναι καλοτάξιδο το βιβλίο σου. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Λελέκη και καλούμε την φίλη της οικογένειας μας, κυρία Μαργαρίτα Κουλουμί, φιλόλογο και ευνοήτρια της έκδοσης του βιβλίου του Ανδρέα Σαφκού, η οποία θα μας παρουσιάσει τώρα την ποιητική συλλογή. Καλησπέρα και από μένα. Έντιμη Δήμαρχε Λύσης, αξιότιμη κυρία Λελέκη, Αντιδήμαρχε Δήμου Αγίου Αθανασίου, κύριε Χατζηπροφή, τέος Δήμαρχε Αγίου Αθανασίου, κύριε Μαργαρίτα Κουλουμιά, Αντιδήμαρχε Λύσης, κύριε πρόσωπε του στρατού, αξιότιμα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου Λύσης, αγαπητοί συγχωριανοί, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Η ποίηση μας τορκά του λόγου και της σκέψης εν γενναιρώμε μια δυσά αλλού να το αποστρέψεις. Ο ποιητής το κατ' εμέ, αν είναι καλός και αξίζει, και αν που στράφτη φαίνεται, και όπου χιονίζει ασπρίζει. Με αυτούς τους στίχους του λυσόκη λαϊκού μας ποιητή Ανδρέα Σαφκού, επέλεξα να αρχίσω την παρουσίαση της ποιητικής του συλλογής 60 σκάλες Σέρισον, με τους οποίους εκφράζει μια μεγάλη αλήθεια, στην οποία και εγώ ακράδαντα πιστεύω, πως η ποίηση μας τορκά του λόγου και της σκέψης και πως η αξία ενός ποιητή δεν μπορεί να στηριχθεί σε μεγάλα λόγια και επένους χωρίς αντίκρισμα. Μπορεί μόνο να στηριχθεί στην ποιότητα του έργου που παράγει και το οποίο παραδίδει στην κρίση των αναγνωστών του. Και πιστέψτε με, οι αναγνώστες είναι αυστηροί κριτές και δεν μπορεί κανένα να τους ξεγελάσει. Αν είναι καλός ο ποιητής και αξίζει, και αμέσως που στράφτη φαίνεται και όπου χιονίζει ασπρίζει. Είναι γεγονός πως απόψε έχουμε ενώπιόν μας το έργο ενός αξιόλογου Κύπριου λαϊκού ποιητή του Ανδρέα Σαφκού. Και δεν χρειάζεται να καταβάλει κανείς μεγάλη προσπάθεια για να το αντιληφθεί. Αρκεί μόνο να ανοίξει τυχαία οποιαδήποτε από τις 123 σελίδες της ποιητικής συλλογής που έχουμε απόψε στα χέρια μας. Και θα το διαπιστώσει αμέσως. Δεν ξέρω αν το ποίημα που θα αντικρίσει θα τον κάνει να συγκινηθεί ή και να βουρκώσει με το θλιβερό περιεχόμενό του ή να γελάσει με το χιούμορ. Ένα είναι σίγουρο, πως θα διαπιστώσει ότι ο Ανδρέας Σαφκός είναι αδιαμφισβήτητα ένας αυθεντικός
ταλαντούχος λαϊκός ποιητής που τιμά τη λύση και την Κύπρο με το έργο του. Γεννημένος σαν σήμερα, 1η Σεπτεμβρίου του 1948 και μεγαλωμένος σε μια αγροτική οικογένεια της Λύσης, ο Ανδρέας Σάφκος πήγε στο σχολείο μόνο μέχρι τη δευτέρα τάξη του Δημοτικού. Αυτό όμως δεν εμπόδισε το εύκολο ταλέντο και την κλίση του στη λαϊκή ποίηση και σε άλλες μορφές τέχνης να εκδηλωθούν και να αναπτυχθούν. Γι' αυτό, από νεαρή ηλικία, δημοσίευσε ποίηματα σε εφημερίδες, απήγγειλε σε αρκετούς ραδιοφωνικούς σταθμούς και συμμετείχε σε διαγωνισμούς κυκλώτικου σκέτς στο ραδιοφωνικό Ιδρυματείο. Να σημειώσουμε ότι το ταλέντο του δεν περιορίζεται μόνο στον λόγο, αλλά επεκτείνεται και στην ζωγραφική και στη ποιητική. Απόψε όμως βρισκόμαστε εδώ για να γνωρίσουμε τον ποιητή Ανδρέα Σάφκο. Έναν άνθρωπο που αποδεικνύει περίπτωνα μέσα από τα ποίηματά του πως είναι μάστορας στο πράσινο στίχο. Λες και η ρήμα ρέει στο αίμα του. Λες και το μυαλό του σκέφτεται σε έμετρο λόγο και όχι σε πεζό. Γι' αυτό και όλα όσα θέλει να πει, με ευκολία τα κάνει ποίηση. Γι' αυτό και όλα όσα θέλει να γράψει, με ευκολία τα κάνει στίχους. Γι' αυτό και στο βιβλίο που παρουσιάζουμε απόψε, πρόλογος, κύριο μέρος, επίλογος, όλα είναι ποίηση. Έτσι λοιπόν, στην αρχή της συλλογής, αντί του συνηθισμένου προλόγου, γράφει ένα σύντομο ποίημα, ικανό όμως να αποκαλύψει στον αναγνώστη το σκεπτικό του και να τον προειδεάσει για το επίπεδο της ποιητικής δυνότητας και της σκέψης του. Έπιασα τις ιδέες μου κι όλα τα καμωτά μου και πάρκα ματίζοντα ήμερα τα μυαλά μου. Κάνω τη σκέψη μου βροχή να τα συμπνοποτίζω και τα μικρά τραούθια μου που χρόνια ναυκωμένα με στάρκα μου μυαλά είχα τα σκλαβωμένα, τώρα που φάνει άνοιξη θέλω να τα αναστήσω, να τα λιπάσω με του νου το λίπασμα να δρύνω κι αν έχουν κάλλες ομορφιές αθήνιον να μείνουν. 60 σκάλες Σέρισον. Αυτό τον εξαιρετικό τίτλο επέλεξε να δώσει ο Ανδρέας Σάφκος στην ποιητική συλλογή που γνωρίζουμε απόψε. Είναι ο πρώτος στίχος από το ποίημα «Έπλασα τον Παράδεισο». Ένα αξιόλογο, αλληγορικό ποίημα που έρχεται να επιβεβαιώσει ότι ο Ανδρέας Σάφκος μπορεί και βλέπει πέρα από τα πράγματα. Μπορεί και στοχάζεται πέρα από τα φαινόμενα. Αυτή η ικανότητά του είναι που μετέτρεψε τη Σέρισα χωρίς την πίεση ψυχή του σε έναν παράδεισο γεμάτο ποίηματα, δικά του δημιουργήματα που τον πλημμυρίζουν με χαρά και ικανοποίηση. 60 σκάλες Σέρισον έπιασα και ένιασα το. Κι τούτου η γη κατάξερη, δεντρά εγέμωσά το. Εφύτεψα πορτοκαλιές, ροθιές, μιλιές με γλύκα, μαντορινιές, προδατσινιές και ποικιλία σίκα. Έβαλα και τρανταφυλιές και γιασουμιά βιολέτες, μουσκοκαρκές, βασιλικές, κρίνου και πραμανέτες. Γυρώ του τους ανάολους έβαλα και βαρίσια, να κόφουν τους αέριες και να βουθούν κανίσια. Έπλασα τον παράδεισο στον κήπο της ψυχής μου και χαίρομαι που τα θωρώ, γιατί σκοράς δικής μου. Έχει που φτύκασε ψηλά 5 κοντά κατζάνο, έχει όμως και κασκούρικα, κοντούθηκα σαν τον άνω. Έτσι του φίλε δυνατό έναν ναυκού συνούλικα, μα μεταξύ τους ένεση, με χούμισμα μαζούρα. Πουν τα δεντρά που φύτεψα και χαίρε την καρδιά μου, φίλοι αν με κατάλαβες εν τα ποίηματά μου. Εντυπωσιακή δεν είναι μόνο η άρεσή του στο πλάσιμο στίχων, αλλά και η ευκολία με την οποία χρησιμοποιεί ποικίλα μετρικά σχήματα, καθώς και η βαθιά γνώση της κυπριακής διαλέκτου. Γνωρίζει σε τέτοιο εύρος και βάθος την κυπριακή διάλεκτο, που στα ποίηματά του συνάντησα λέξεις που για μένα ήταν πρωτάκουστες και συνεπώς άγνωστες. Έτσι έκρινα αναγκαίο να περιλάβω στο τέλος της έκδοσης και ένα γλωσσάρι, γιατί πολύ πιθανό θα είναι άγνωστες και για πολλούς αναγνώστες. Την αγάπη του για τον ποιητικό λόγο για την κυπριακή διάλεκτο εκφράζει με αριστοτεχνικό τρόπο στα ποίηματά του «Γλώσσα της Κύπρου» και «Εν άλλη χάρη». Εν άλλη χάρη. Πόσο μου αρέσει την αντρικό του τόπου μας κουβέντες, το πολλαλιά με εγγύηση, λόγια γεμάτα ποίηση, που ποιητές λεβέντες. Και τα πεζά είναι όμορφα, έχουν δική τους
χάρη, τούτον εγώ στον καθανού. Άλλη φωνή του κουδουνιού κι άλλη που τον τσακάρει. Τώρα τον ήλιο βάλει στον ένα μεροφεγγάρι κι ο κάτω σκάλι μου κριτό, μα όχι έτσι δυνατός θα βγάλει το λιοντάρι. Το λαονάρι είναι καλό για σπαλαθιά και γάτο, μα εν άλλη χάρη του βουνού, τσινον κοντεύει του ουρανού, γερόπευκους γεμάτο. Άνθρωπος ιδιαίτερα ευαίσθητος στον απερασάφτος, αλλά και ευαισθητοποιημένος σε θέματα κοινωνικά, ηθικά, πολιτικά, άνθρωπος με σεβασμό σε αρχές και αξίες όπως η φιλία, ο θεσμός της οικογένειας, η δικαιοσύνη, η κοινωνική ισότητα, η εργατικότητα, η αγάπη για την πατρίδα και τη φύση και άλλα, κατάφερε να μας δώσει ένα αξιόλογο ποιητικό έργο. Έτσι, γράφει ποίηματα όπως το «Καστορούγκο το δίκιο τους», «Εάν ζούσαν οι μαγικοί», «Στους εκάστοτε κυβερνώντες», «Θα σας τεινάξει», «Οι κλέφτες» και άλλα, για να στυλιτεύσει την εκμετάλλευση και την καταπίεση του ανθρώπου από τον άνθρωπο. Γράφει ποίηματα όπως «Αν είσαι πέφταλος», για να προβάλλει την αξία της εργατικότητας, την αξία της σύνδεσης και της σοφροσύνης. «Ανέρτουν ήλιου πισταρκός», για να προβάλλει την αξία της εργατικότητας. «Άψευτη ζωή», για να εμνήσει την αξία της απλής ζωής κοντά στη φύση. «Θεομπαίχτης», για να προβληματίσει γύρω από την υποκρισία των υπερκρίσκων ανθρώπων και πολλά άλλα. Ένα δείγμα των πιο πάνω αποτελεί το ποίημα στη φιλία μας, με τις υπέροχες εικόνες του ανεβάζει τη φιλία εκεί που της αξίζει. Μες της καρδιάς μου την καρδιά, κι αμέ που κάθε ομορφιά της νιώτης με φυλάω, και κάθε τύπον ακριβών και θέλω το να το θωρώ που θα σταθώ και πάω, σε μια γωνιά ξεχωριστή, εν τη φιλία σου η πιστή, κι μέσα φυλαμένη, ανέντιστη πανεμική, που νύλιους της ψευτιάς βροχή έχω τη σφραγισμένη. Γυρών της έχω ποταμό, που δεν έχει σταματημό, το γέμα του κορμιού μου, με δράκους γίγαντες στερκά, να βλέπουν στην κάθε μερκά τους κλέφτες του μυαλού μου. Εδοκιμάσα συμβολή να μπουν στο νου μου το κελί να το λαιλατίσουν. Μα της φιλίας το τυσόν, εγίνην πάνω τους τυσόν, χαμένα γονατίσουν. Διαβάζοντας κανείς τα βήματα της συλλογής, εύκολα μπορεί να διαπιστώσει ότι ο Ανδρέας Σάφκος δεν θέλει απλώς να ψυχαγωγήσει τον αναγνώστη, αλλά θέλει να τον προβληματίσει γύρω από τη σύγχρονη κοινωνική παθογένεια. Έτσι, δικαιολογημένα στυλιτεύει την υποδούλωση του σύγχρονου ανθρώπου στην ύλη, που παρασυρμένος από την ειδονή των υλικών αγαθών, ξεχνά πως δεν θα είναι αιώνιος πάνω σε αυτή τη γη. Επίσης, σε ποίηματα όπως η συμβουλή ενός γονιού στην άκρη του κόρη, νέοι της Κύπρου και να βλέπεσαι, και ο έμπειρος και πιο σοφός από αυτούς δίνει ξεκάθαρα τις δικές του παραγγελίες στους νέους. Έβαζα ένα απόσπασμα από ένα ποίημα, «Αθάνατος να μείνεις». Άνθρωπο πετούσε απόρταος, στα μάτια και στο στόμα, δεν αστιβάζεις της κοιλιάς, γίνεσαι σκλάβος της δουλειάς, ώσπου να μπει στο χώρο. Μα σκέφτου πριν ο χάροντας μήνυμα να σου πέψει, πως είσαι χώμαν και νερό, μπορεί να χαθεί με τον καιρό, όποιος κι αν πεσιτέψει. Κάνε καλό να σου περνά, γονάκι της ειρήνης, να δώσεις στους φτωχούς χαρά, βοήθεια ορφανά μωρά, αθάνατος να μείνεις. Μεγάλο μέρος των ποιμάτων της συλλογής είναι εμπνευσμένα από το φτερωτό Θεό, τον έρωτα. Άλλα σοβαρά, άλλα με χιούμορ γραμμένα και άλλα κάπως τολμηρά για τον συντηρητισμό των λυσωτών, δίνουν μια άλλη νότα στη συλλογή. Ποίηματα όπως «Για σε μαυρομαντούσα μου», «Δώσ' μου να πιω», «Αρέσκει μου το ψούνα με τα ντεύχης», «Εσού χωροστείς», «Κανείς σε πιω», «Κάτω στη βρύση» και άλλα, χαρακτηρίζονται έντονα από το ερωτικό στοιχείο. Δεν ήξερα ποιον να διαλέξω αυτά. Κάτω στη βρύση. Στο μοναστήρι της Κυράς, έλα να πάμε φως μου, που τρέχει αθάνατο νερό, ζιόν το χρυσάφιν καθαρό και πια ζωή του κόσμου. Που πάσει τα αρχοπέζουνα και πίνουν και νερό του, σβήνει τον πόθον καθανού, πάνε και τα λάφια του βουνού, πίνουν και τσευκαρώνουν. Πάνε και του κάπου υπεύθυκα οι χιλιοπλουτισμένοι, με την μορφή της λιερής και κακαρίζει ολομερής της βρύσης μαϊμένη. Καθώς στη βρύση της Κυράς θέλω να ανταμωθούμε,
πόντι ζωής παριορκά και με το χέρι στην καρδιά και δυο να ορκιστούμε. Ως φως η γη και ο ήλιος φως και τα πουλιά λαλούσι και στέκει πίστη στον δουλειά, οι δυο καρδιές μας να είναι μια, να μην αποχωριστούσει. Κυρίες και κύριοι, δεν θα μπορούσε βέβαια από τη συλλογή να απουσιάζει η αγαπημένη λύση, για την οποία ο Ανδρέας Σάφκος εκφράζει έντονα την αγάπη και την νοσταλγία του. Γι' αυτό και στο ποίημα Πρωτοχρονιά γράφει ανάμεσα στα άλλα. Πρωτοχρονιά, πόσες χρονιές ακόμα να φτάσω, μακριά που σε ένα λύσιμο, όφουπιο, ένα σπάσω. Κάθε λυσόνης που ετοιμά στον τόπο του να πάει, πόσα κορμιά η προσφυγιά σε ξένη γη να φάει. Τρέφοντας επίσης ιδιαίτερη εκτίμηση και θαυμασμού στους λαϊκούς ποιητές της Λύσης, ο Ανδρέας Σάφκος περιλαμβάνει στη συλλογή του δύο ποίηματα που παρουσιάζουν δύο σπουδαίους ποιητές της Λύσης, το Φιφαΐκη και το Γιακουμιατσίκο, που συνδέονταν με στενή φιλία. Αυτή τη φιλία ζήλεψε όμως ο Χάρος και ήρθε ύπουλα να τους χωρίσει, παίρνοντας σε νεαρή ηλικία τον ένα από τους δύο, το Φιφαΐκη. Εμπνευσμένος από αυτή τη φιλία και τον πρώτο χωρισμό τους, γράφει το ποίημα «Ο ποιητής της Λύσης» και το συγκλονιστικό πραγματικά το τελευταίο συναπάντημα του το Φιφαΐκη με τον Γιακουμιατσίκο, που αποτελεί ένα διάλογο των δύο πριν ο Φαΐκης φύγει για του ουρανού τον δόμο. Αυτά τα ποίηματα που είναι υπέροχα πραγματικά, δυστυχώς δεν μπορούν να διαβαστούν αποσπασματικά, γιατί θα λυπηθούν, ούτε και ο χρόνος μας επιτρέπει να τα διαβάσουμε, οπότε αφήνω σε εσάς να τα απολαύσετε. Περήφανος για τη γενέτειρα και τους συγχωριανούς του Ανδρέα Σάφκος, περιλαμβάνει στο τέλος της συλλογής του και μερικά άδικια ποίηματα αφιερωμένα στη Λύση και τους Λυσότες. Ένα μικρό δείγμα. Θέλεις να δεις πως θα εγκαρατούν η ανθρωπιά και τάξη, κάνε Λυσότη φίλος σου και να σου τα διδάξει. Άμεσα συνυφασμένο με το πιο πάνω, είναι και το τελευταίο θέμα που θα μας απασχολήσει, αφού αποτέλεσε, όπως ήταν φυσικό, μια σημαντική πηγή έμφασης του ποιητή. Είναι η μαύρη σελίδα της προσφυγικής συμβολής του 1974 και των τραγικών συνεπειών της, που έκαναν τη λέξη συμφορά συνώνυμη της Κύπρου. Το μυστικό της στη συμφορά αυτή πλήρωσε και η αγαπημένη Λύση. Ακολουθεί επιλογή μερικών στροφών από το πολύστιχο ποίημα Συμφορά. Συγκλονίζουν οι στίχοι με τους οποίους ο ποιητής ανοίγει την ψυχή του για να μοιραστεί μαζί μας τον πόνο του όταν αντίκρισε μετά από χρόνια την αγαπημένη κατεχόμενη Λύση. Είναι μικρό απόστασμα από το ποίημα, αν και μεγάλο. Λοιπόν, εμένα επίσανε με το ζόρι να τους κλωθήσω να πάμε από εκεί. Θα δεις που κάνουν σε χώρουν όροι. Και μια ατέλειωτη και ευκατζή, ήταν τα πόθηκια μου μουθιασμένα και ήταν τα στήθη μου μαρκωμένα. Κι όταν σε βρέθηκα εκείνον τον τόπο που τον καψάλι μου τη φωτιά, δεν μπορούσα να βρω έναν τρόπο να κουμαντάρω πιο την καρδιά. Ενώ θα τσέφευκε την ψυχή μου και φτεροπέτα μου το κορμί μου. Εγώ εμουγκάριζα από το κλάμα που ήταν τους τόπους που μου μωρώ και ποιον τα μάτια μου είχα στάμα, που ήταν τα πάντα ένα σωρό. Σπίτια χωράφια ένα βουνάρι και η γη μας μαύρησαν το τομάρι. Είδα τα λόγια που πέτζα μέσα, ξύσχυλα σύρπη και ένα σαβλιό, λύση μου πούσου μια πριγκιπέσα και ποιον το γέμαν γίνει δουλειό. Σχεδόν επάγωσε μες στις βλέες και στο μυαλό μου βάλω ιδέες. Είδα χωράφια που του περβόλια γεμάτα αυτούς με τις λεμονιές, τώρα στα βράγκα του και τριβόλια γεμάτα λάπους που κανονιές. Και την καρδιά μου κάνουν κομμάτια, σαν βρύσες τρέχουν τα δυο μου μάτια. Τα σπίτια που ήτουν ασχολιασμένα και χασιμπλούσαν την ομορφιά, τώρα ενούλα τους χαλασμένα, χερισωμένη τα πεπαθιά. Ήταν η κόλαση μπροστά σου, λύση μου πού είναι η ομορφιά σου, πού είναι τα κάλλη της εκκλησιάς σου, πού είναι τα πλούτη και οι πλειοχές, πού είναι ο κόσμος που είσαι κοντά σου και οι γενέτες οι χαροκές, με περηφάνεια και αξιοσύνη που την γνώμη τους γιορτασύνει. Κι άμα πριν μοίρα σου το συγγράψει από βασίλισσα και γυρά, να σε κουντήσουν σε τέτοια χάψη, να σου στερήσουν κάθε χαρά, και να σε δει μια μαραζωμένη και μες στους ξένους να σε μια ξένη, με αυτούς τους στίχους ο Ανδρέας Σάφκος
μας οδηγεί νοερά πίσω στην κατεχόμενη λύση, στον αγαπημένο σκλαβωμένο τόπο. Στις 14 Αυγούστου του 1974, κυνηγημένοι από τους Τούρκους, αφήσαμε πανικόβλητη τη γη μας. Φορτώσαμε τα σώματά μας σε κάθε μέσο διαφυγής και πήραμε τον δρόμο της προσφυγιάς. Αφήσαμε όμως πίσω τις ψυχές μας. Γι' αυτό δίνουμε υπόσχεση πως θα κρατήσουμε άσβεστη τη μνήμη της λύσης. Για μας, για τα παιδιά, για τα εγγόνια μας, όσα χρόνια ήταν χρειαστεί. Το χρωστάμε σε αυτούς που έφυγαν. Το χρωστάμε στη γη που μας γέννησε και μας ανάστησε. Τη ζυμωμένη με τον υδρότα των πατεράδων και των παππούδων μας. Την ποτισμένη με το αίμα των ηρώων μας. Τη γη που φλάει στα σπλάχνα τους νεκρούς μας. Γι' αυτό και κάθε προσπάθεια όπως και η απόψινή να κρατηθεί ζωντανή η μνήμη της λύσης είναι και ένα βήμα προς την Άγια Μέρα της Επιστροφής. Ως επισπράττισμα αυτών των τελευταίων που ακούστηκα, θα παρακολουθήσουμε τώρα ένα 3λεπτό βίντεο του Ανδρέα Χατζιαντώνη, από την Άσο, ο οποίος είναι γαμπρός του κ. Ανδρέα Σάφτου, ένα βίντεο για την Εκκλησία της Λύσης με την αποκαρδιωτική εικόνα του σήμερα. Λυπούμε για το θλιβερό τέλος της παρουσίασης, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Θα ολοκληρώσουμε την παρουσίαση με τον επίλογο του βιβλίου, που όπως σας είπα, είναι και αυτός ένα μικρό ποίημα, το οποίο θα μας απαγγείλει ο εγγονός του κ. Ανδρέα Σάφτου, ο Χριστόφορος Χατζιαντώνης. Τώρα θα πούμε έναν ποίημα αφιερωμένο στην Δύση και ως επίλογο
ποτέ φαντάστηκα αυτούς σπασμούς χρόνους. Μα τον κορουμπίσασαι και βάζει για να σάσει. Ελίον τον αξούλη σου, μα έχεις ομπρός σου χρόνους. Κύριε Ανδρέα Σάφο. Κύριε Ανδρέα Σάφο, σε συγχαίρω θερμά για τα εξαιρετικά βήματα σου και το ταλέντο σου. Από πάντως σε συγχαίρω θερμά γιατί με την ποίησή σου συμβάλλεις στη διατήρηση της μνήμης της λύσης, γιατί με την ποίησή σου συμβάλλεις στη διάσωση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και της κυπριακής του κολαγιάς, που δυστυχώς όσο περνούν τα χρόνια την ηρεύουν να χαθούν. Κύριε Ανδρέα Καουρή, δήμαρχε Λύσης, συγχαρητήρια και σε σένα και σε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, που στέκεστε πάντα δίπλα στους καλλιτέχνες και τους άλλους δημιουργούς της Λύσης, αναδεικνύοντας και προβάλλοντας το έργο τους, συμβάλλοντας έτσι στη διατήρηση της πολιτιστικής κληρονομιάς και τη μνήμη της Λύσης. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστούμε τη φίλη Μαργαρίτα και τον μικρό Χριστόφορο για την άκρη παρουσίαση του βιβλίου. Ακολουθεί μια υπέροχη ευαγγελία από το λαϊκό μας ποιητή Χαμπίνα Χνιώτη με ένα βήμα ειδικά γραμμένο και αφιερωμένο στον Ανδρέα Σάφο. Καλησπέρα και από μένα. Ο φίλος ο Σάφος χάρισε με το βιβλίο του εμελέτησα το και έγραψα το λίγους στίχους για την απόψινή παρουσίαση του βιβλίου. Την έκδοση Λυσίτεκνου και ο Χαμπής διαβάζει, για τούτον ήρθε με χαρά να είναι κοντά του σήμερα που την παρουσιάζω. Έθελα να με δαχαμέ να ακούσω τι θα ακούσει, να με δαμέ να το θωρώ και ο μαζί του να χαρώ όψε που τον δίνουσε. Όπως πολλούς έτσι και εγώ. Στις ποίησεις τους ήχους, για τον Ανδρέα που αγαπώ, ήρθα δαμέ για να του πω τους προσωπούς μου στίχους. Για τον Ανδρέα σήμερα, να σας το πω οφείλω, όψε για πρώτη μου φορά, με ιδιαίτερη χαρά στίχους μου απαγγείλω, και τούτον κάνω το γιατί τον εκτιμώ σαν ποιητή, σαν άνθρωπο και φίλο. Για τον Ανδρέα θα σας πω κι ίσα θα σας συντύχω εύθωρη την ποσότητα και πάντα με ποιότητα γράφει τον κάθε. Έγραψε ποίηματα καλά, μα με ρωτάτε εμένα, χωρίς καμιά συζήτηση και δίχως αμφισβήτηση, ενούλα ένα τσο. Μπράβο του που προσπαθεί και γράφει και στιβάζει, που βγάλεν τη συλλογή που μας παρουσιάζει, που δείχνει ότι προσπαθεί και μπορεί και μπαρκάζει τις ρίζες της παράδοσης και τούτος να λιπάζει. Λόγια πολλά κι αρέσκουν μου και να σας τρώω χρόνο. Τελειώνοντας να σας πω αλλόνα πράγμα μόνο. Στον Ανδρέα να πω και θέλω να το μάθει, του εύχομαι με την καρδιά, ως τα βαθιά τα ιεραφιά να είναι καλά
να γράφει. Επίσης, για τον Αντρέα θέλω να πω ακόμα κάτι. Στην Κύπρο, όλοι οι ποιητές από μικρής ηλικίας λαμβάνουν μέρος σε διαγωνισμούς, σε πάρτις, μιλάνε για διασκεδάσεις, λάβουν τα βήματα τους, τσατίζουν. Και αν κάποιος κάπου έχει λάθος, κάποιος από τους άλλους να του το πει. Και έτσι με τον τρόπο ο ένας βελτιώνει τον άλλο. Ο Ανδρέας έχει ακόμα έναν λόγο να είναι αξιόλογος, γιατί δεν πάει ούτε σε διαγωνισμούς, ούτε και σε διασκεδάσεις, πάρτις, πράγματα που πάνε να δεχτείς, και γράφει από μόνος του. Και γράφει από μόνος του και γράφει σωστά, χωρίς να τον βελτιώσει, χωρίς να τον βελτιώσει, κανένας. Λοιπόν, αυτά είχα να πω για τον κύριο τον Ανδρέα. Ευχαριστούμε πολύ τον αγαπητό μας ποιητή Χαπιανιώτη. Τώρα έναν εγκάρδιο χειροκρότημα για τον ποιητή Ανδρέα Σο. Εμένα οι μεγάλοι λόγοι και τα μεγάλα λόγια έχουν περνούσει. Εγώ να ευχαριστήσω όλους τους παρόντες, το Δήμο, τον Αντιδήμα και όλους τους συντηρητές που συνέβαλαν για την αγωνιστική βραδιά. Τώρα λοιπόν, και να πούμε και ένα κομμάτι. Φίλες και φίλους και εδώ να σας καλωσορίσω. Δυο λόγια μόνο είναι να πω, δεν θα πολυλογήσω. Όψε, μέσα στα στίχη μου φτεροπετά σκαρπιά μου, θωρώ ηρώ μου πλάσματα που χαίρουν την ητά μου. Ένα σκαλί εξαίρικα της ποίησης της σκάλα κι άκουσα λόγια του πρεπού, πενέματα μεγάλα. Εσείς που βοηθήσετε, εσείς που μου δανείσετε, κόψε να προχωρήσω, έχω την υποχρέωση να σας ευχαριστήσω. Νιώθω βαθιά συγκίνηση να σας το ομολογήσω, οι φίλοι να με συγχωρούν αν κόψω κάποιους πίσω. Ευχαριστώ το κύμα που με έδειξε να γράψω τα πνευματικά παιδιά και να τα προφυλάξω. Της Λεμεσού Επιτροπή που μου παραστατήκα την Μαργαρίτα Αγγλουμή κι όσοι για μένα στήκα. Τα λόγια σας εφάρσαμον φτάσατε στα αυτιά μου και δώσα χρώμα και ζωή στα φύλλα της καρδιάς μου. Να είχα καρδιά τραντάφυλλο, ίσως να την μαθήσω και πόνα φύλλο κάθε μου σε όλους να χαρίσω.
καθώς επίσης και όσοι ήρθατε απόψε εδώ να το δείξετε. Λοιπόν, να είχα φτερά στους νόμους μου, σαν το πουλί να φγαίνω, να ταξιδεύω, να πετώ, στους ουρανούς των δονατών, λεύτερος να διαβαίνω. Να βγω του πενταδάχτυλου, τες μούτες να γναντέψω, να σίφω, τσόπο εδώ σπηλιά, αγνωμένου τη φουλιά, να μπω να επιτρέψω. Να κροαστώ τα δασερά, τσόπο θωρώ μαζέρκα, να μπαίνω να παρατηρώ, όπως κι αλλάσει το νερό, και γιο μες στα πυκνεύκα. Αντίσου και έπρεπα στη γη, λούπους pomolωμένοι, να το φωνάξω να ακουστεί, πως έχει τάφος κοκκοστεί, και αδικοσκοτωμένοι. Κι αμέ να κλάψω που καρδιά στον άδικο χαμόν τους. Για τσίνους που σταθήκασι, σκοποί και σκοτωθήκασι, στο χώμα των γονιών τους. Πάω στο ψηλότερο δεντρόν, ύστερα να πεζέψω, να κόψω κλόνους δροσερούς, 4 κάμπινους σταθρούς, στη γη να τους φυτέψω. Κι μαύρο πλάσμα ζωντανών που τούτους που χαθήκαν, να του φωνάξω από ψηλά, κράτε λεβέντη μου καλά, και τα άστρα αποδιστήκαν. Όπου και να σε μπαίνει αυγή, κι ο ήλιος θα φωτίζει, να σβήσει κάθε παγωνιά, και που τη στράταν το φωνιά, έξω να σ' οδηγήσει. Και να ξεβώ ξανά ψηλά, να πλώσω τη χαρά μου, σ' όλα τα μέρη τα γνωστά, και να χτυπώ πισκαλιστά στους νόμους τα φτερά μου. Να κατεβώ στη Μεσαρκάν, τον κάμπον να γυρίσω, στη λύση που έχει για μεν πηγή, και τον προγόνο μου τη γη, να σύψω, να φιλήσω. Ευχαριστούμε, Ακούστα. Ο γαμπρός του ποιητή και τυπλογός του βίντεο που είδατε προηγουμένως, Ανδρέας Χατζαντώνης, θα μας αναγγείλει τώρα το βήμα με τίτλο «Βασανίστηκα πολλά». Πολύ συγκινητικό πάντως. Ως φωτογράφος, σε εκθέσεις φωτογραφίας, εξαρτάται πάντα από πόσους συγγενείς γνωστούς θα έχει φωτογράφος για να έχουμε κινήσει. Απόψε βλέπω κατά μες στην αίθουσα, έξω κόσμο, τη σημαδιακή μέρα που είναι η εκδήλωση. Συγχαρητήρια από μένα. Και μπράβο σε όλους τους συντελεστές και της εκδήλωσης και για την έκδοση του βήματος. Εγώ έφτιαξα ένα ερωτικό από το βιβλίο, το οποίο η εξωτερική συγκίνησε με πάρα πολλά. Ο τίτλος του «Βασανίστηκα πολλά». Μέσα στη ζούγκλα του μυαλού, που μοιάζει χάος του γυαλού, στα βάθη της καρδιάς σου, ανώθευτοι που πονηρκές, όπως λαλούν και οι ποιητές, ύβρα της ζωγραφιάς σου. Άνοιχτοι, αναμαγιακά, χωρίς καμιά μπαριορκά, με ρούχα ξοβαμμένα, πόντιν αγρόνιζε ψυχή, χαροκαμένη στη ζωή και χείλη διψασμένα. Βασανίστηκα πολλά, για να βρω τρόπο να φερά, ώσπου να σου κοντέψω. Έτσι του εύκολη δουλειά, να πιάσω του ουρανού πουλιά, στη γη να τα πεζέψω. Όμως γιατί του τερκαστών, ήβρα τον τρόπο των σωστών, κι άπλωσα στο χέρι. Κι έσουσα κάθε αφορμή, και μέρος της οποσταρμή, για να γινούμε εντέρι. Τελευταία απαντηλία από τους συγχωριανών μας, κύριο Ανδρέα Νευθυμίου. Το σατυρικό μνήμα έχει τίτλο «Ο Πύρουλος». Προχτές, ούτε ο Πύρουλος κάτω στην Λευκοσία και κόντεψε 43 βαθμούς θερμοκρασία, ήμουν και εγώ στη θάλασσα ο μαύρος να λουλήσω, το πυρωμένο μου κορμί πέρκινον το χρήσος. Και του χιλιάδες απλωτοί γενέκες και ανθρώποι, σαν τέτοι τσιροκρέατα ήταν γεμάτοι τόποι. Είπα αυτό που είχε γέλαλο, χρήστηκα του άρχους και τράβησα παράμερα δίπλα από κάτι βράχους.
ούλους τους άλλους πόμακρα να μένεις και κουτούνι, να βγάλω τις ποίνες μου, τη βράγα, το ζυμπούν. Συντείνουμε σιώς σιών εμείναν οι ποίνες και τούκ εκατεβήκα δυο δίπλα μας προσυμνήμες. Λανόβερ κοιταράξους να βάσει κοίτε μέρο, θωρώτες σου νουμπίζονται ήρθαν κοντά του γέρου. Πελωρογόλες, αν και ξυνάρουν μας τα 16, και μια πας στο μουστάκι μου εμάσου του ναυκάτες. Ήταρισαν που το όκλωσε και λόγω στο τσιγκέλι, λαλί μου, και τα χείλη της ούλα του στάσα μέλη. Αφήσ' με κόλλη μου κουσί και με τριγυρκάζεις, και να έχουμε στο ύστερο χατάρες, με πειράζεις. Εποταυτίζε μου ποτσί μίσι μου να το πλώσει, εποταυτίζε μου πολλά πάνω να το στυλώσει, βρε κορί μου, μες του ξουλάς, λαλό σου τράβα πίσω. Λαλί μου, θέλεις το νερό καιρό να σε κουντήσω και να τσιτώσω πάνω σου να σου το ξυπαρώσω. Άφης με το κέφι μου θέλω να σου το πλώσω. Αφού το δεις αρέσκει μου, περνάκες του να πιάω. Ξανικήσω πάνω σου φάσε να σε φάω. Ήμαρτο που επέρτεψα λαλό πολεσμένος, πλάστη μου τι σου έφτεξα ο τρεις βασανισμένος, ήρθα το σένα δροσιστό, την άβρα μου να σβήσω και δυναμίτη σίγουρα έσωμα να γυρίσω. Ολοκληρώνουμε το καλλιτεχνικό πρόγραμμα με τραγούδια από το συγχωριανό μας, υπέροχο μουσικό Παναγιώνα Αλεξάνδρου και το Συγχωρία Παντολίνου. Μαρίνο Μηριάκου. Αγαπητέ φίλε Μαρίνο, σας είχαμε ευχαριστήσει προηγουμένως, τώρα σας ευχαριστούμε και διαζώσεις. Σας ευχαριστούμε για όλα όσα μας έχετε προσφέρει. Τον κύριο Ανδρέα για την εξαιρετική ποιητική συλλογή. Υποσχέθηκα, κύριε Ανδρέα, να τηρήσω την υπόσχεσή μου ότι θα μελοποιήσω τραγούδια. Ήπρα 3-4, αλλά ο χρόνος δεν μας επέτρεπε ούτε να το ετοιμάσουμε ούτε να το κάνουμε προβές, οπότε θα πρέπει να κάνουμε μια ακόμα εκδήλωση εν ευθέτω χρόνο για να τα παρουσιάσουμε σαν τραγούδια πριν. Έτσι, λοιπόν, για την ώρα να σας πούμε 3-4 κυπριακά τραγούδια, έτσι για τη χαρά της ημέρας. Χωρίς μικρόφωνα, τραβάτε μαζί μας.
μάτια μου και ματουράνα μου, εσύ θα με χωρίσεις από τη μάνα μου, εσύ θα με χωρίσεις από τη μάνα μου. Στο παραθύρι χωρί το γυαλένο, στο παραθύρι χωρί το γυαλένο, να δω το πρόσωπό σου το σημειωμένο, να δω το πρόσωπό σου το σημειωμένο. Γίνεται να μας παίξετε και το χρόνια πολλά. Δεν είναι κανονικό για το χρόνια πολλά, νομίζω ότι ξέρουμε όλοι μαζί. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Andrea, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, Andrea, happy birthday to you. Χρόνια πολλά κύριε Ανδρέα, από όλους. Λοιπόν, η εκδήλωση έχει τελειώσει. Στην έξοδο μπορείτε να βρείτε βιβλία, να αγοράσετε στη τιμή των 15 € και κεραστικά, ποτά, δροσερά, κάτω το κρασί.